Προ-COVID είχε έρθει μια πελάτησα η οποία ζύγιζε 105 κιλά. Με τα πολλά είχαμε φτάσει στα 85-83 κιλά. Της είχα πει έτσι, όταν φτάσει 77 κιλά θα φάμε έξω ό,τι θέλει. Φτάνει ο COVID, δυστυχώς ξαναπαίρνει τα κιλά. Φτάνει στα 100 κιλά, ξαναπαίρνει ένα τηλέφωνο, Άγγελε, έχω αυτό το πρόβλημα. Τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι δεν μπορώ να πέσω, έχω πάλι τις ίδιες συνήθειες που είχα, θέλω να με βοηθήσεις. Τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Της είπα να ξεκινήσουμε πάλι μαζί, 3 φορές την εβδομάδα, να κάνουμε κάποια πραγματάκια, να τη βοηθήσω να νιώσει μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση για τον εαυτό της, σιγά σιγά, βήμα-βήμα, όχι πάρα πολλά πράγματα, με αποτέλεσμα να δημιουργήσει πάλι νέες συνθήκες στο μυαλό της και νέες συνήθειες. Σιγά σιγά. Ο λόγος για τον οποίο αυτά τα άτομα δεν μπορούν να βοηθηθούν και δεν επιστρέφουν στα λιγότερα κιλά τους είναι ότι έχουν συναισθηματική φόρτιση, έλλειψη αυτοσεβασμού και δεν έχουν μεγάλη αυτοπεποίθηση για τον εαυτό τους. Με αποτέλεσμα να μην αισθάνονται καλά. Συν ότι το ρίχνουν κατευθείαν στο φαγητό, το οποίο το κάνει το 90% των Ελλήνων στις μέρες μας. Αυτό συμβαίνει ανά τα χρόνια, ότι οι ελληνικές οικογένειες συνέδεαν τα πάντα με το φαγητό. Αυτό είναι πολύ λάθος. Είτε σε μια χαρά, είτε οτιδήποτε, πάντα να φας κάτι οτιδήποτε. Πρέπει να αλλάξει αυτό και εσείς οι νέοι γονείς θα πρέπει να το αλλάξετε αυτό. Κάντε έξω μια δραστηριότητα με τα παιδιά σας, γιορτάστε τα γενέθλιά τους με μια δραστηριότητα και όχι με φαγητό σε παιδικούς σταθμούς ή με αναψυκτικά και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Οπότε, αν βλέπεις αυτό το βίντεο, το να πετύχεις μία φορά δεν είναι απόλυτα νίκη. Το να το κάνεις συνέχεια, καθημερινά, αυτό είναι μία νίκη.